Είμαστε σε περίοδο νηστείας, οπότε είπα να φτιάξουμε ένα χαλβά φαρσάλων, με καστανή όμως ζάχαρη, από την εταιρεία Ζωγράφος. Ψήνουμε στους 180 για 10 λεπτά το αμύγδαλό μας να το καβουρδίσουμε. Σε ένα μπολ αναμειγνύουμε 2,5 φλιτζάνια καστανή ζάχαρη, 2 φλιτζάνια corn flour, 4 φλιτζάνια νερό και 3 τέταρτα του φλιτζανιού ηλιέλαιο. Ανακατεύουμε και το αφήνουμε στην άκρη. Σε μια κατσαρόλα προσθέτουμε το 1 φλιτζάνι ζάχαρη σιγά σιγά να αρχίσει να λιώνει και να γίνεται καραμέλα. Όταν η καραμέλα μας είναι έτοιμη, ρίχνουμε μέσα όλο το μείγμα και εκείνη την ώρα η καραμέλα παγώνει. Μη σας τρομάξει, ανακατεύστε, η καραμέλα θα λιώσει. Αφού λιώσει η καραμέλα, ρίχνουμε τη βανίλια και αρχίζουμε να ανακατεύουμε. Ανακατεύουμε και αρχίζεται να δημιουργείται ο χαλβάς μας. Ρίχνουμε μέσα και τα καβουρδισμένα αμύγδαλα και συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Βάζουμε λίγο ζαχαρίτσα από πάνω και έτοιμο για φούρνο στους 180 για 10 λεπτάκια. Και στους 200 να το βάλετε, καλό θα είναι. Αφού βγάλουμε από το φούρνο, πασπαλίζουμε με τη ζάχαρη και καίμε με το φλόγιστρο. Περιμένετε ότι είναι τόσο εύκολος ο χαλβάς φαρσάλων? Είδατε, όλο εκπλήξεις είμαι. Καλή σαρακοστή να έχετε και σας έρχονται πολλές νηστίσιμες συνταγές.